Γεια σας. Λέω να ξεκινήσουμε σήμερα με το να μάθουμε πώς μπορούμε να χαιρετήσουμε και να συστηθούμε στα γερμανικά. Τι λέτε? Έτοιμοι? Φύγαμε. Για να χαιρετήσουμε στα γερμανικά, καλό είναι να λάβουμε υπόψη μας τι ώρα είναι. Αν δηλαδή είναι πρωί, αν είναι μεσημέρι, ή αν είναι απόγευμα, βράδυ. Για παράδειγμα, αν είναι πρωί, ενδεικτικά σας γράφω 5 με 11, αλλά μην το πάρετε τη μετρητή σας παρακαλώ, ούτε να μου είστε με το ρολόι στο χέρι. Όταν είναι επομένως πρωί, λέμε στα γερμανικά καλό πρωινό. Προσοχή, όχι καλημέρα, καλό πρωινό. Δηλαδή λέμε Guten Morgen, Guten Morgen ή σκέτο Morgen. Μετά τις 11 η ώρα που έχει φύγει το πολύ πρωί και πάμε προς μεσημέρι και απόγευμα, τότε λέμε καλή ημέρα. Δηλαδή Guten Tag, Guten Tag. Ή θα τα ακούσετε συχνά και σκέτο Tag. Όσο προχωράει η ώρα και πάμε προς βράδυ, δηλαδή μετά τις 6 μέχρι περίπου τις 10, τότε λέμε στα γερμανικά καλό βράδυ. Guten Abend, Guten Abend. Και πάλι σκέτο μπορούμε να το συναντήσουμε σαν Abend. Δεν θα σας πω όπως λένε κάποια βιβλία όταν σκοτεινιάσει λέμε Guten Abend, γιατί όπως ξέρουμε πολύ καλά άλλη ώρα σκοτεινιάζει το χειμώνα, άλλη ώρα σκοτεινιάζει το καλοκαίρι. Μετά τις 10 όμως που πια είναι νύχτα, λέμε καλή νύχτα, Gute Nacht. Αλλά όπως και στα ελληνικά και στα γερμανικά και σε πολλές γλώσσες, το καλή νύχτα το λέμε συνήθως όταν πάμε για ύπνο. Κρατήστε το στο μυαλό σας, έτσι. Gute Nacht. Πάμε να δούμε 3 τοπικούς χαιρετισμούς που έχουμε στη Γερμανία. Σίγουρα έχουμε πολλούς παραπάνω, αλλά αυτοί είναι οι 3 πιο δημοφιλείς, ας το πούμε έτσι. Έχουμε το χαιρετισμό που έχουμε στο βορρά, αυτόν που έχουμε στο νότο και έναν άλλον που έχουμε σε πολλές περιοχές. Στο βορρά, δηλαδή στη Βόρεια Γερμανία, έχουμε το Moin ή 2 φορές Moin Moin. Το ξέρω ότι ακούγεται αστείο, αλλά είναι τοπικός χαιρετισμός. Στο νότο, δηλαδή στη Νότια Γερμανία και στην Αυστρία, αλλά προσοχή όχι στην Ελβετία, Νότια Γερμανία και Αυστρία, λέμε συνήθως Grüß Gott, Grüß Gott. Και το επόμενο που βλέπουμε εδώ πέρα, το Servus, το λέμε σε αρκετά μέρη στη Γερμανία. Servus. Και το λένε και σε άλλες χώρες ανατολικά της Γερμανίας. Αλλά ας μην ασχοληθούμε για την ώρα με αυτές. Το πιο καθιερωμένο που δεν έχει ώρα, δεν έχει τόπο, είναι το Hallo. Hallo. Αυτό μπορούμε να το πούμε οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας και παντού. Όταν φεύγουμε από κάπου και θέλουμε να αποχαιρετήσουμε, τότε μπορούμε να πούμε ή Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, που σημαίνει εις το επανειδήν, δηλαδή θα σας ξαναδώ, ή Tschüss, Tschüss. Το Tschüss είναι λίγο πιο φιλικό, πιο καθημερινό. Το Auf Wiedersehen μπορεί να είναι και σε πιο επίσημο λόγο ή σε κάποιον που του μιλάμε στον πληθυντικό ευγενίας. Το Tschüss είναι πιο φιλικό. Φυσικά στη Γερμανία έχουμε και άλλους χαιρετισμούς που δεν τους γράφω εδώ. Είναι πολύ συχνό το ciao, αλλά ας μείνουμε στα γερμανικά μας. Τώρα θα δούμε το πώς μπορούμε να συστηθούμε στα γερμανικά. Μπορούμε να πούμε εγώ είμαι η Κατερίνα, δηλαδή Hallo, ich bin Κατερίνα. Ή μπορούμε να πούμε εγώ ονομάζομαι Κατερίνα. Hallo, ich heiße Κατερίνα. Σύμφωνοι? Πώς μπορώ να ρωτήσω τώρα τον άλλον πώς το λένε? Πολύ εύκολα. Αν του μιλάω στον ενικό, είτε γιατί είναι γνωστός μου, φίλος μου όχι δεν μπορεί να είναι γιατί δεν θα τον ρώταγα πώς τον λένε. Σωστά. Αν τέλος πάντων είναι συνομήλικος ή πιο νέος από μένα ή έχω το δικαίωμα να του μιλήσω στον ενικό, τότε θα του πω Wie heißt du? Wie heißt du? Πώς ονομάζεσαι? Ή Wer bist du?
Wer bist du? Ποιος είσαι? Αν του μιλάω στο πληθυντικό ευγενίας, γιατί δεν τον ξέρω, είναι δεδομένο, έτσι. Γιατί είναι μεγαλύτερος, γιατί έχει μια θέση που δεν μου επιτρέπεται να μιλήσω στον ελληνικό, ή τέλος πάντων θα το λύσετε αυτό μόνοι σας εσείς, τότε θα τον ρωτήσω Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Πώς ονομάζεστε? Ή Wer sind Sie? Wer sind Sie? Ποιος είστε? Καλά ως εδώ? Τέλεια. Πάμε να δούμε τώρα 2 μικρούς διαλόγους με αυτά που μάθαμε σήμερα. Ο πρώτος διάλογος είναι στον ελληνικό. Μιλάμε δηλαδή με το du, με το εσύ. Hallo, morgen. Wie heißt du? Ich heiße Katharina. Und du? Ich heiße Anna. Ο δεύτερος διάλογος είναι με το Sie, πληθυντικό ευγενίας, με το εσείς. Hallo, guten Morgen. Wie heißen Sie? Ich heiße Katharina Venieri. Und Sie? Ich heiße Anna Schmid. Είδατε ότι όταν βάζω το πληθυντικό ευγενίας, τότε βάζω το πλήρες ονοματεπώνυμο, όχι μόνο το μικρό μου όνομα, γιατί εφόσον μιλάμε στο πληθυντικό, σίγουρα θα με αποκαλέσουν κυρία Βενιέρη και όχι Κατερίνα. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας φάνηκαν εύκολα, να τα ξανακούσετε, να τα ξαναδιαβάσετε, να τα μάθετε, να τα εξασκήσετε και τα λέμε σύντομα. Bis bald. Tschüss.